Ανάγνωση ημερήσιας διαταγής διοικητού σχολείου. Σχολή, γνωστή. Αντιρρημένα αυτή τη υποστήριξη αλεξιωτικής ψήφης. Κύριε Πτέρχε, ζητώ μια διάσταση να διαβαστεί η ημερήσια διαταγή της σχολής. Κώδης 9 του 97. Ημί, άραβα. Ονομασίας μηνιών και κατάταξη στα μόνιμα στελέχη των μαθητών της 47ης σειράς Σχολής Τεχνικών Υπαξιωματικών Αεροπορίας. Σύμφωνα με τη ΦΥ 413,12 διαβάθμιτο 5073-47 της 28-8-97 κάθετος ΓΒ4 2Β ονομάζονται μόνιμες μηνίες και κατατάσσονται στην πολεμική αεροπορία με εννεαετή υποχρέωση παραμονής οι παρακάτω μαθητές που αποφύτησαν ευδόκιμα από τη Σχολή Τεχνικών Υπαξιωματικών Αεροπορίας και με σειρά αρχαιότητας όπως αυτή καθορίζεται στον από 22-8-97 κυρωμένο πίνακα τελικής σειράς ευτυχίας. Πρώτος, μηχανικός τηλεπικοινωνιών Χατζής Χρήστος του Αριστοτέλη. Δεύτερος, μηχανοσυνθέτης Παπαχριστοδούλου Νικόλαος του Δημητρίου. Τρίτος, ελεγχτής αεράμινας Σοβαράς Κωνσταντίνος του Ευαγγέλιου. Τέταρτος, μηχανικός τηλεπικοινωνιών Μάστακας Ευάγγελος του Θεοδόρου. Πέμπτος, ελεγχτής αεράμινας Κωστίδης Πέτρος του Αλεξάνδρου. Έκτος, μηχανικός τηλεπικοινωνιών Τσίπουρας Μάρκος του Κωνσταντίνου. Έβδομος, μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Ανδρέου Χαράλαμπος του Παύλου. Όγδος, ελεγχτής αεράμινας Μιστακίδης Κωνσταντίνος του Ευστράτιου. Ένατος, ελεγχτής αεράμινας Κουροκεκαγιάς Αθανάσιος του Πέτρου. Δέκατος, μηχανοσυνθέτης Μουρτάκος Σταμάτιος του Πέτρου. 11. Μηχανοσυνθέτης Πάστος Βασίλειος του Αλεξίου. 12. Μηχανοσυνθέτης Ισραήλης Κωνσταντίνος του Γεωργίου. 13. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Μάρας Πευτής του Γεωργίου. 14. Ο Πλουργός Παπαπαναγιώτος Κωνσταντίνος του Αλέξανδρου. 15. Μηχανοσυνθέτης Μακρύς Άγγελος του Χρήστου. 16. Ελεγχτής αεράμινας Διανακίδης Νικόλαος του Αναστασίου. 17. Συντηρητής αεροπορικών εγκαταστάσεων Καρύδας Σπυρίδωνας του Θεοδόρου. 18. Ελεγχτής αεράμινας Γιάρας Χρήστος του Ευαγγέλιου. 19. Ελεγχτής αεράμινας Σωτηρόπουλος Αντώνιος του Θεοδόρου. 20. Ο Πλουργός Καρβούνης Κωνσταντίνος του Γεωργίου. 21. Μηχανοσυνθέτης Κουκουτσέλος Ηλίας του Χρήστου. 22. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Τσόχας Απόστολος του Ιωάννη. 23. Ο Πλουργός Κυρίτσης Ευάγγελος του Βασιλείου. 24. Ελεγχτής αεράμινας Ξαβαλιάρης Δημήτριος του Ιωάννη. 25. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Δωροβίνης Ιωάννης του Κωνσταντίνου. 26. Ο Πλουργός Μάκρας Γεώργιος του Ιωάννη. 27. Μηχανοσυνθέτης Αργυρόπουλος Ιωάννης του Γεωργίου. 28. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Μάρκος Επανανόντας του Βασιλείου. 29. Ο Πλουργός Δρακόπουλος Παναγιώτης του Νικολάου. 30. Μηχανικός Βασιλάτα Καπούλας Γεώργιος του Βασιλείου. 31. Μηχανοσυνθέτης Καραπατάκος Χρυσοβαλάνας του Κωνσταντίνου. 32. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Αλεξανδρής Χρήστος του Παύλου. 33. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Κωνσταντόπουλος Κωνσταντίνος του Ελευθερίου. 34. Μηχανοσύνθεσης Λάτος Παγωνέου του Καριλάου. 35. Μηχανοσύνθεσης Αποστόλου Χρήστος του Κωνσταντίνου. 36. Μηχανοσύνθεσης Σανίδας Ιορδάνης του Αθανασίου. 37. Μηχανοσύνθεσης Καραλαπόπουλος Νικόλαος του Υγεία.
39. Μηχανισμός τετραγωνικός μέσων και μηχανημάτων, Μαυροπούλης Γεώργιος Δικηγόρου. 40. Ελεκτής αεράνης και σκέψης του Δεσπότη. 41. Ελεκτής αεράνης Γιάκης Κωνσταντίνος του Αθηναία. 42. Μηχανοσυνθέτης Κακούτης Γεώργιος του Ιωάννη. 43. Μηχανοσυνθέτης Δούβλης Αθανάσιος του Δημητρίου. 44. Μηχανοσυνθέτης Καραγεωργιάδης Γεώργιος του Ιωάννη. 45. Συντηρητής αεροπορικών εγκαταστάσεων Ζήτρας Κωνσταντίνος του Νικολάου. 46. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Παπαδημητρίου Γεώργιος του Δημητρίου. 47. Ο Πλουργός Χαλασοφόρης Βασίλειος του Χρήστου. 48. Μηχανοσυνθέτης ο Οργαντζόγλου Σταύρος του Ευαγγέλιου. 49. Ελεκτής αεράνης Κωνσταντίνου Δημήτριος του Κωνσταντίνου. 50. Μηχανοσυνθέτης Καλβαδής Μενέλαος του Γεωργίου. 51. Ελεκτής αεράνης Βαμβακόπουλος Καλιστέλης του Παναγιώτη. 52. Ελεκτής αεράνης Μαγκρέτης Άγγελος του Σταύρου. 53. Μηχανοσυνθέτης Τελεσρόδου Δικηγόρου του Ιωάννη. 54. Ο Πλουργός Κωνσταντίνης Ευλάβιος Κωνσταντίνου. 55. Συντηρητής αεροπορικών εγκαταστάσεων Γενναδάρης Ευάγγελος Γεωργίου. 56. Μηχανικός μεταφορικός μέσων και μηχανημάτων Σαχίνης Δαμιανός Κωνσταντίνου. 57. Ο Πλουργός Έλληνας Ευάγγελος Γεωργίου. 58. Μηχανοσυνθέτης Σύριος Ζώης του Αποστόλου. 59. Μηχανοσυνθέτης Αμβίτης Αθανάσιος του Νικολάου. 60. Ο Πλουργός Βόσβος Απόστολος του Δημητρίου. 61. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Πατσιδές Κωνσταντίνος του Ανωτέρα. 62. Ο Πλουργός Αποστολόπουλος Κωνσταντίνος του Χρήστου. 63. Μηχανοσυνθέτης Φράπας Αθανάσιος του Ιωάννη. 64. Ο Πλουργός Συγγέλης Κωνσταντίνος του Στέλιου. 65. Μηχανοσυνθέτης Τσαλουκίδης Απόστολος του Κωνσταντίνου. 66. Μηχανοσυνθέτης Στραβοδίνος Γεώργιος του Σωτηρίου. 67. Ελεκτής αεράνης Ζέλκος Τέλειος του Αθανασίου. 68. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Νικολάου Κωνσταντίνος του Χρυσοστόμου. 69. Ελεκτής αεράνης Ριγόπουλος Ανδρέας του Πέτρου. 70. Μηχανικός ραντάρ Βαδιώτης Ιωάννης του Δημητρίου. 71. Μηχανοσυνθέτης Δήμος Νικόλαος του Γεωργίου. 72. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Παρίσις Δημήτρης του Νικολάου. 73. Μηχανοσυνθέτης Καπελάρας Ανδρέας του Αλέξανδρου. 74. Μηχανοσυνθέτης Παπαϊωάννου Παναγιώτης του Ιωάννου. 75. Μηχανικός Πολεκτρονιών Αξακόπουλος Χρήστος του Κωνσταντίνου. 76. Μηχανικός ραντάρ Πασάτας Νικόλαος του Μιχαήλ. 77. Ο Πλουργός Παπακώστας Χρήστος του Δικόλου. 78. Μηχανοσυνθέτης Κόρτος Χρήστος του Ιωάννου. 79. Μηχανικός ραντάρ Ζήκας Βασίλειος του Ιωάννου. 80. Ο Πλουργός Ξηρομερίσιος Σπυρίδωνας του Ιωάννου. 81. Μηχανοσυνθέτης Βογιατζάκης Κυλιανός του Αντωνίου. 82. Μηχανοσυνθέτης Ηλιόπουλος Δημήτριος του Νικολάου. 83. Ο Πλουργός Αποστολίδης Στέφανος του Δημητρίου. 84. Μηχανοσυνθέτης Καρακόηδος Αθανάσιος του Γεωργίου. 85. Ελεκτής αεράνης Ντόβας Δήμος του Κωνσταντίνου. 86. Μηχανικός Πολεκτρονιών Ορφανέλης Παρασκευάς του Γεωργίου. 87. Ελεκτής αεράνης Τουρκίδης Γεώργιος του Δημητρίου. 88. Ο Πλουργός Νικόλαος του Γεωργίου. 89. Μηχανοσυνθέτης Κακούτης Νικόλαος του Ελευθερίου. 90. Ελεκτής αεράνης Κουρλιώτης Ιωάννης του Δημητρίου.
91. Μηχανοσυνθέτης Θεοδωρός Γεώργιος Παναγιώτης του Κωνσταντίνου. 92. Μηχανοσυνθέτης Μπουζάνης Δημήτριος Κωνσταντίνου. 93. Μηχανοσυνθέτης Παπαπούλης Νικόλαος Βασιλείου. 94. Ελεκτής Αεράνης Αβραμόπουλος Ιωάννης Κουρίου. 95. Ελεκτής Αεράνης Τάρακα Ελπιδοφόρος Δημητρίου. 96. Μηχανικός Βραντάρ Πλέρης Γεώργιος Καταζής. 97. Μηχανοσυνθέτης Στεφόπουλος Ιωάννης Χρήστης. 98. Μηχανοσυνθέτης Λαμπρόπουλος Αριστίδης Παναγιώτη. 99. Μηχανοσυνθέτης Χριστοδουλίδης Χρήστος του Παύλου. 100. Ελεγκτής αεράμινας Αθανασιάδης Δημήτριος του Αθανασίου. 101. Μηχανικός Ραντάρ Παπανώτας Ιωάννης του Γεωργίου. 102. Ελεγκτής αεράμινας Σαηδίδης Δημήτριος του Κωνσταντίνου. 103. Ελεγκτής αεράμινας Γιαννίδης Ιωάννης του Φωτίου. 104. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Ιτζές Γεώργιος του 105. Μηχανοσυνθέτης Ζαγιώτης Ευάγγελος του Θωμά. 106. Μηχανικός μεταφορικός μέσων και μηχανημάτων Ευθυμιάδης Νικόλαος του Χρήστου. 107. Μηχανοσυνθέτης Βαγγελής Γεώργιος του Βαλερή. 108. Μηχανικός Ραντάρ Σύστηκος Πυριώνας του Γεωργίου. 109. Ο Φρουρός Κατσαντούλας Αθανάσιος του Ναπολέωνα. 110. Μηχανοσυνθέτης Αργύρης Χριστόδουλος του Βασιλείου. 111. Μηχανικός Ραντάρ Μίκης Μιχαήλ του Δημητρίου. 112. Μηχανοσυνθέτης Σεβαστίδης Γεώργιος του Δημητρίου. 113. Μηχανοσυνθέτης Δήμος Κωνσταντίνος του Ζώη. 114. Ελεγκτής αεράνης Στούλης Σταμάτης Γερμανίου. 115. Υπουργός Καραμάστος Λάμπρας Σοφρίου. 116. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Γρηγοράς Βασίλειος Παντελίδη. 117. Ελεγκτής αεράνης Γιάννης Ιωάννης Χρήστου. 118. Ελεγκτής αεράνης Νικολαίδης Κωνσταντίνος του Χριστοφόρου. 119. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Γαβανάς Αντώνιος Φραγκίσκου. 120. Μηχανικός Ραντάρ Κουρνάκης Γεώργιος του Δημητρίου. 121. Ελεγκτής αεράνης Παπαγεωργίου Σπυρίδωνας του Γεωργίου. 122. Μηχανικός Ραντάρ Μίκης Παναγιώτης Κωνσταντίνου. 123. Συντηρητής αεροπορικών εγκαταστάσεων Νικόλαος Βασίλειος του Νικολάου. 124. Μηχανοσυνθέτης Δούπης Γεώργιος του Οδυσσέα. 125. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Σταματόπουλος Αθανάσιος του Βασιλείου. 126. Συντηρητής αεροπορικών εγκαταστάσεων Λεμονιάς Απόστολος του Κωνσταντίνου. 127. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Βότσαρης Κωνσταντίνος του Βύρωνα. 128. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Δούπλες Γεώργιος του Ασοστόλου. 129. Μηχανοσυνθέτης Λεωνιδάκης Λεωνίδας του Γεωργίου. 130. Υπουργός Χριστοφορίδης Λογοθέτης Αλέξανδρος Χριστοφόρου. 131. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Λουκόπολος Κωνσταντίνος Νικά. 132. Μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Παψαγανίου Βασίλειος Ιωάννη. 133. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Σταμούλης Αθανάσιος του Δημητρίου. 134. Ελεγκτής αεράμινας Λαγογιάννης Γεώργιος του Ιωάννη. 135. Συντηρητής αεροπορικών εγκαταστάσεων Μίγδαλης Ευάγγελος Ιλία. 136. Μηχανικός Ραντάρ Θεοφάνης Μάριος του Δημητρίου. 137. Ελεγκτής αεράμινας Γιώσος Αντώνιος του Γεωργίου. 138. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Αργυρίου Δημήτριος του Σωτηρίου.
Μηχανικός ραντάρ Μάνθος Γεώργιος του Χρήστου. 140. Ελεγχής αεράνης Λιώδος Γεώργιος του Κωνσταντίνου. 141. Συντηρητής αεροπορικών εγκαταστάσεων Βούλγαρης Κωνσταντίνος του Παναγιώτη. 142. Ο πλουργός Παναγιωτόπουλος Παναγιώτης του Κωνσταντίνου. 143. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Κουσκέκης Γεώργιος του Γρηγορίου. 144. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Ηλινδρής Τριαντάφυλλος του Χρήστου. 145. Ελεγχής αεράνης Φάτσικας Ζήσης του Δημητρίου. 146. Ελεγχής αεράνης Οφητός Γεώργιος του Ευαγγέλιου. 147. Ελεγχής αεράνης Βούκας Κυρίδωνας του Χρήστου. 148. Μηχανικός ραντάρ Βλάχας Αθανάσιος του Τηλέματο. 149. Συντηρητής αεροπορικών εγκαταστάσεων Αγιοκυριακιώτης Δημήτριος του Στεφάνου. 150. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Καλβάνης Κωνσταντίνος του Θεοχάρη. 151. Ελεγχής αεράνης Χατζηδιονυσίου Διονύσιος του Γεωργίου. 152. Συντηρητής αεροπορικών εγκαταστάσεων Παπαεφημίου Νικόλαος του Δημητρίου. 153. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Θανασούλης Ιωάννης του Νικολάου. 154. Μηχανοσυνθέτης Κινίδης Κωνσταντίνος του Νικολάου. 155. Μηχανοσυνθέτης Μασταράκης Καράλαβας του Γιαννούς. 156. Συντηρητής αεροπορικών εγκαταστάσεων Πολύρης Υγείας του Ιωσαφίου. Σε όλους τους παραπάνω εκφράζονται θερμένα συγχαρητήρια και από σήμερα μπορούν να φέρουν τα διαφορετικά του βαθμού τους. Αντισπίνακος τεχνικός υποστήριξης μηχανικός Αλέξανδρος Τσίκας, διοικητής. Είμαι άλλος. Μηχανικός τηλεπικοινωνιών Φινίας, μηχανικός τηλεπικοινωνιών Σαρατής Χρήστος. Τη μηχανή κάνει έτσι στο δίσκο. Προτρέψας την ειδικότητα μηχανοσυνθετών Μηνέας μηχανοσυνθέτης Παπαπαπιστοδούλου Νικόλαος. Προτρέψας την ειδικότητα ελεκτών αεράμινας Μηνέας ελεκτής αεράμινας Ζωγαράς Κωνσταντίνου. Προτρέψας την ειδικότητα μηχανικός μεταφορικών μέσων και μηχανημάτων Μηνέας μηχανικών μέσων και μηχανημάτων Ανδρέου Καράλαβος.
Χατζής Χρήστος.